Πάμε τώρα στο ιστορικό και ιδιαίτερο Λεωνίδιο, την πρωτεύουσα της Κυνουρίας που πήρε το όνομά της από τον Άγιο Λεωνίδα ή Λεωνίδη. Η πόλη μοιάζει σαν να βγήκε από άλλη εποχή με τα χαμηλά αρχοντικά σπιτάκια της και τις όμορφες εκκλησίες. Το Λεωνίδιο είναι επίσης η πρωτεύουσα της Τσακωνιάς. Οι Τσάκωνες είναι απόγονοι των αρχαίων Λακώνων και μιλούν την δικιά τους διάλεκτο, τα τσακώνικα, που είναι παραφθορά της αρχαίας δωρικής διαλέκτου. Θεωρείται δε η αρχαιότερη στον κόσμο. Οι Τσάκωνες διακρίνονται σε όλη τους την ιστορική διαδρομή για την περηφάνεια και το αδούλωτο φρόνημά τους. Το Λεωνίδιο είναι γνωστό για τη γιορτή μελιτζάνας από τις τσακώνικες μελιτζάνες που καλλιεργούνται στην περιοχή και το έθιμο με τα μικρά αερόστατα που πετούν οι κάτοικοι την Ανάσταση. Τα τελευταία χρόνια έχει εξελιχθεί σε σημαντικό αναρριχητικό προορισμό λόγω του ιδανικού για αυτό το σκοπό βουνού που βρίσκεται πίσω από την πόλη. Θα δούμε την πόλη και μετά θα πάμε στο κοντινό λιμανάκι Σαμπατική για να κάνουμε το μπάνιο μας και να το θαυμάσουμε και αυτό από ψηλά. Και εδώ είμαστε στο Λεωνίδιο, μπροστά στο μνημείο για τους πεσόντες του 1940. Και πίσω μου είναι η Μητρόπολη του Λεωνιδίου. Ωραίο το Λεωνίδιο, πολύ ωραίο, είναι έτσι παραδοσιακό, κάτω από τη σκιά των βράχων. Το περίεργο που έχει είναι οι δρόμοι που είναι πολύ στενοί, ίσα ίσα που περνάει ένα αυτοκίνητο
και είναι ακριβώς κολλημένα δίπλα στα σπίτια. Πρέπει να προσέχεις δηλαδή να μην σε πατήσει κανένα αυτοκίνητο, δεν υπάρχουν πεζοδρόμια. Στο κέντρο τουλάχιστον, εντάξει, πιο έξω εδώ που είμαστε δίπλα στο ποτάμι είναι ωραία για περίπατο. Και εδώ είμαστε στο Πόρτο Σαμπατική. Είναι ένα μικρό λιμανάκι κοντά στο Λεωνίδιο, με κάποια μικρά εδώ καφετέριες και εστιατόρια.